guys, έτοιμοι? Έτοιμοι. Φύγαμε. Λοιπόν, καλησπέρα. Καλησπέρα guys. Είμαστε εδώ in the house και κάνουμε pajama party φάση, ξέρω εγώ. Αλλά για άλλο λόγο κάνουμε αυτό το βίντεο, για να σας μάθουμε ένα καινούριο game επί τραπέζιο, εδώ με τα παιδιά, με το Θάνη και την Ιωάννα. Θα σας δείξουμε ένα γαμάτο, super γαμάτο game για να περνάτε όμορφα το βράδυ σας σπίτι, ξέρω εγώ, με τα bro, με τους κέι. Και λοιπόν, θα σας το δείξουμε χωρίς πολλά. Είναι πάρα πολύ απλό. Έχω δύο πολύ καλούς players και δίπλα μου, δεξιά και αριστερά. Guys, ξεκινήστε και εγώ θα εξηγώ λίγο τη φάση στο κοινό μας. Παίζετε με το ένα μας χέρι, με τα 5 δάχτυλά μας. Αυτό που γίνεται γενικά είναι ο ένας player καθορίζει να δείξει ένα νούμερο με τα δάχτυλά του, ξέρω εγώ, 1, 2, 3, 4, 5 και αυτό το σκέφτεται ο ένας player. Ο άλλος player αυτό που κάνει είναι να μαντέψει τι νούμερο έχει ο πρώτος player και να το κάνει και ο ίδιος. Αν το κάνει, το νίξε. Παίρνει πόντο, ξέρω εγώ. Αν μαντέψει άλλο νούμερο από αυτό που έχει σκεφτεί ο πρώτος player, χάνει. Ωραία, πάμε να το δούμε λίγο στην πράξη. Είναι πάρα πολύ απλό, μπορείτε να το κάνετε και καθένας, ξέρω εγώ, να το μάθει και να περνάτε super γαμάτα, pajama party, σπίτι σας και in the house. Πάμε. Δίνει ο Θάνης και η Ιωάννα θα πρέπει να μαντέψει τι νούμερο έχει σκεφτεί, ξέρω εγώ. Θα το δείτε, πάμε. 3, 2, 1 και... η Ιωάννα, 1-0. Είδατε, μάντεψε δηλαδή, μάντεψε το νούμερο που είχε σκεφτεί ο Θάνης. 3, 2, 1. Ο player ο Θανάσης, αυτός νίκησε τώρα 1-1. 3, 2, 1 και... Ο Θανάσης 2-1, προηγείται. Το πιάνετε, έτσι. 3, 2, 1, πάμε. 3-1, ξεφεύγει ο Θανάσης. Για πάμε λίγο, βλέπω λίγο την Ιωάννα, λίγο... Πάμε. 3, 2, 1 και... μειώνει η Ιωάννα. 3, 2, πάμε. 3, 2, 1 και... η Ιωάννα σοφαρίζει, ναι. Και πάμε, έχουμε ντέρμπι και έχουμε παιχνίδι, κυρίες και κύριοι. Για πάμε λίγο. 3. Λοιπόν, 3-3 και θα πάμε να δούμε ποιος θα φτάσει πρώτος στα 5 και θα νικήσει. 3, 2, 1 και... 4-3 ο Θανάσης. Αν πάρει και αυτό το πόντο έχει νικήσει. Είσαι dead. Είσαι dead. Κι άλλου. Έλα, πάμε. 4-3 για το Θανάση. 4-3. Και αν πάρει και αυτό το point έχει νικήσει. Είσαι dead. 3, 2, 1. Πάμε. Σοφαρίζει η Ιωάννα. 4-4. Για να δούμε και όποιος πάρει αυτό το point έχει νικήσει και το game και κάνει τη φάση. 3, 2, 1 και... Έχασε η Ιωάννα και ο Θανάσης είναι νικητής. Είναι πολύ απλό το game, αλλά αυτό το οποίο ήθελα να σας δείξω, η Ιωάννα δεν πειράζει. Αυτό το οποίο ήθελα να σας δείξω είναι κάποια κολπάκια που μπορείτε να κάνετε και να μαντεύετε από τον player τον 1, ξέρω εγώ, τον player 1, ο player 2 να μαντεύει, ξέρω εγώ, να είναι λίγο πιο σίγουρο, να είναι μια κομπίνα, ξέρω εγώ, και πάει κάπως έτσι. Θα το κάνω μαζί με το νικητή, με το player Θάνη, για να σας δείξω τι μπορείτε να κάνετε αν είναι στο player 2. Αυτό το οποίο δεν έκανε τώρα η Ιωάννα γιατί δεν το ξέρω εγώ και θα το μάθω τώρα. Λοιπόν, πάμε. Θα είναι referee η Ιωάννα τώρα, ξέρω εγώ. Δώσ' το. 3, 2, 1 και... 3, 2, 1 και... 3,
3, 2, 1 και. Το έχουμε. Πάμε λίγο. 3, 2, 1 και. Peace. Το έχουμε. Πάμε άλλη μία και σας λέω το μυστικό. Αν δεν το έχετε πιάσει ήδη. Εσύ το έχεις πιάσει. Τι κάνω. Όχι, πες όχι ρε. Ψάχμενο. Πάμε άλλη μία, μια τρίτη, για να σας αποκαλύψω και το μυστικό μου. Για να το έχεις πιάσει. Τι κάνω. Όχι ρε. Εντάξει, είναι λίγο deep. Είναι λίγο deep. Πάμε. Μετράω. Ναι. 3, 2, 1 και. Εντάξει, η φάση ποια είναι τώρα, έτσι. Ρε παιδί μου, επειδή γενικά και οι δύο players, ας πούμε, κάνουν instinct ας πούμε, by instinct, αυτή την κίνηση, ας πούμε, με το χέρι, ξέρω εγώ, πριν κάνουν το νούμερο. Και εγώ που είμαι player 2, ας πούμε, περιμένω να δω στην ουσία τι νούμερο θα βγάλει. Και εκεί πρέπει λίγο να το κάνεις γρήγορα για να δεις τι νούμερο και να το κάνεις αμέσως, ας πούμε. Εντάξει, πάμε λίγο πάλι, ψηλέ. 3, 2, 1 και. Είδα τι νούμερο έχει βγάλει. Λοιπόν, τώρα, για να το πιάσετε καλά, ξέρω εγώ, να το νιώσετε, θα το κάνουμε λίγο slow motion για να δείτε τι ακριβώς κάνω και θα σας εξηγώ στην πορεία. Πάμε. 3, 2, 1 και. Το έχουμε, δηλαδή, πάμε πάλι και σας εξηγώ. Μετράει, ωραία. 3, 2, 3, 2, Μπαίνουμε λίγο στη φάση. 1 και. Ο player 1 παίζει. Πάμε slow motion πάλι για να το νιώσετε. Πάμε. 3, 2, Μπαίνω ήδη στο mood, ας πούμε. Ο player 1 θα έχει σκεφτεί ήδη το νούμερό του. Τσεκάρω. Εγώ κατεβάζω το χέρι με ενώ αν τσεκάρω παράλληλα τι έχει βγάλει. 2, 2. 3, 2, 1. 3, 2, 1 και. Βλέπετε, ανεβήκαμε μαζί, ας πούμε. Δεν αλλάζει κάτι. Και πρέπει να... Θέλει λίγο εξάσκηση, ας πούμε, για να μην σας πιάσουν, ας πούμε, αμέσως. Αυτά. Αν σας άρεσε αυτό το βιντεάκι, γενικά το game που δείξαμε, τα κολπάκια με τα guys εδώ, τους homies, μοιραστείτε αυτό το βίντεο. Γενικά νομίζω ήταν ok. Μπορείτε να περνάτε κι εσείς τα βράδια σπίτι σας χωρίς να βγαίνετε έξω και να χαλάτε λεφτά, ξέρω εγώ και τέτοια. Με super games που σας δείχνουμε μόνο σε αυτό εδώ το κανάλι. Γι' αυτό κάντε εγγραφή. Γράψτε, ξέρω εγώ, τη φάση σας, ξέρω εγώ, εμπειρίες στο game κτλ. Και προσέξτε, μη σας καταλάβουν όταν παίζετε αυτό το super game που δεν ξέρω πώς λέγεται και δεν ξέρω. Πείτε μας στα σχόλια πώς θα το ονομάζετε αυτό το game. Cheers guys, τα λέμε στο επόμενο βίντεο, στο επόμενο game. Yo. Peace. Ready?
I'll tell you what we'll do.